πρώτα, πρώτα απ' όλα, ο κύριος Νίκος Φίλης από τον ΣΥΡΙΖΑ είναι μαζί μας και ο κύριος Μάκης Βορύδης από τη Νέα Δημοκρατία. Ευχαριστούμε καλημέρα, πολύ. Είμαστε στην αρχή της εκπομπής. Ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη να κάνουμε καλή, μαζί αυτή την ωραία κουβέντα. Ευχαριστούμε πολύ. Χθες άνοιξα τα σχολιά σε όλη τη χώρα, ακόμα και σε νησάκια που έχουν ένα παιδί, υπάρχει δάσκαλος. Ποιος νομίζω ήταν. Ναι. Συνεπώς. Εδώ δεν έχουμε παιδί όμως, δηλαδή δάσκαλος στα βρισκόταν. Αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό είναι άλλο θέμα και είναι ευρύτερο και πιο δύσκολο να αντιμετωπιστεί το δημογραφικό. Έχουμε συστήσει στη Βουλή μια επιτροπή, αύριο συνεδριάζει, διακομματική επιτροπή, που συζητάει ζητήματα με βάση και ένα παλαιότερο πόρισμα, να τα επικαιροποιήσουμε, να δούμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, γιατί φθήνει ο πληθυσμός. Όμως θα ήθελα να πω ότι σε πάρα πολλές περιοχές, όλη την Ελλάδα, χτύπησαν σε περίπου 10.000 σχολιά τα κουδούνια χθες. Το κουδούνι χτύπησε χθες. Και χτύπησε μόνο το εκπαιδευτικό δυναμικό παρόν, με τα βιβλία. Είναι η δεύτερη χρονιά που αυτό επιτυγχάνεται, μετά από πάρα πολλά χρόνια μεγάλης αναστάτωσης και κρίσης στο δημόσιο σχολείο. Και παρά το ότι και εσείς τα είχατε καταφέρει και είχατε πάρει και καλό βαθμό από τον Πρωθυπουργό. Άριστα. Ως και τώρα ο κύριος Γαβρόβου άριστα. Άριστα δεν παίζει όλο αυτό. Πώς το άριστα είναι επικίνδυνο. Το άριστα είναι επικίνδυνο. Αλλά είναι όμως κοινωνικά ωφέλιμο. Αυτό έχει σημασία. Να σας ρωτήσω όμως, εδώ είδαμε ότι δεν υπήρχαν. Και θα ήθελα να πω, αν μου επιτρέπετε, ότι φέτος ολοκληρώθηκε το περσινό πείραμα, που δεν είναι πείραμα, είναι μια κανονικότητα για τη λειτουργία της εκπαίδευσης, και σε 800 περίπου σχολεία ολιγοθέσια με ένα, δύο και τρεις δασκάλους λειτουργούν πια ως ολοήμερα. Βλέπουμε όμως ότι δεν υπάρχουν μαθητές και βλέπουμε ότι οι γονείς τους έχουν φύγει γιατί ψάχνουν να βρουν δουλειές αλλού. Και λέμε όλοι ότι χρειαζόμαστε επενδύσεις και ο Πρωθυπουργός και την πολίτευση. Όλοι μιλάνε για επενδύσεις, αλλά τώρα με την επένδυση της Ελντοράντο τα πράγματα φαίνεται ότι δεν πάνε τόσο καλά. Ποια είναι η δική σας άποψη τώρα, Πρωθυπουργέ? Όταν αυτό δεν έχει σχέση με το δημογραφικό, η επένδυση της Ελντοράντο. Όχι, θέλετε, με το δημογραφικό, όχι. Με τις δουλειές. Ή αν θέλετε, πάντοτε το δημογραφικό έχει να κάνει και με την βιωσιμότητα των επιλογών. Την κοινωνική και την οικολογική βιωσιμότητα των διαφόρων επενδυτικών εδώ επιλογών. Εδώ υπάρχουν προβλήματα, κύριε Φίλη, κατά τη γνώμη σας. Εδώ υπάρχουν προβλήματα που έχουν σε δημόσιο διάλογο κατατεθεί. Υπάρχει μια κινητοποίηση των τοπικών παραγόντων ανεξαρτήτου κόμματος. Έχουμε κάνει μια συζήτηση δημόσια. Η Ελντοράντο, η οποία βρίσκεται σε μια γενικότερη ύφεση ως επιχείρηση σε όλο τον κόσμο, προσπαθεί να φορτώσει στις πλάτες των Ελλήνων πολιτών και του ελληνικού κράτους τις δικές της ζημιές. Φταίει ο κύριος Μητσοτάκης γι' αυτό όμως. Όχι, εγώ δεν πήγα στον κύριο Μητσοτάκη. Την ουσία να δούμε τώρα. Απλώς ουσία... λέω, επειδή από χθες το ακούσαμε πολύ αυτό από στελέχη της κυβέρνησης, ότι είναι περίπου τέλος πάντων ενοχιστρωτής ο κύριος Μητσοτάκης. Όχι. Εσείς πιστεύετε ότι είναι πίσω από όλα αυτά? Εγώ θέλω να πω την ουσία ποια είναι. Η ουσία είναι: θέλουμε επενδύσεις να γίνονται στην Ελλάδα. Υπορισμένες προϋποθέσεις όμως. Δεν είμαστε απεικιοκρατικού χαρακτήρα επενδύσεις στην Ελλάδα. Πρώτον, έχει να κάνει με την απασχόληση και με την ποιότητα της εργασίας, εργασιακή νομοθεσία. Δεύτερον, έχει να κάνει με το περιβάλλον, με την προστασία του περιβάλλοντος. Βεβαίως, καλοδεχούμενες είναι οι επενδύσεις, αρκεί όποιες συμφωνίες γίνονται να τηρούνται. Είστε πιο κοντά στον κύριο Καρανίκα που είπε στα τσακίδια και να μην στεριώσουν πουθενά, ή είστε πιο κοντά, δύσκολο το βλέπω, στον κύριο Καμένο, ο οποίος είπε αυτή την επένδυση δεν πρέπει να τη χάσουμε? Κοιτάξτε, εγώ τώρα διατυπώνω μια άποψη που είναι της κυβέρνησης και προσωπικά συμφωνώ. Βεβαίως, ένας δημόσιος διάλογος γίνεται πάντοτε, ο καθένας λέει την άποψή του. Για παράδειγμα, σας λέω ένα παράδειγμα, η κυρία Μπακογιάννη, το κόμμα της, το 2012, είχε βγάλει ανακοίνωση κατά της επένδυσης, σε εισαγωγικά στα τσακίδια, της επένδυσης του Ελντοράντο στη Χαλκιδική. Ο κύριος Σαμαράς είχε βάλει δικλείδες ασφαλείας όμως για τους περιβαλλοντολογικού χαρακτήρα για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Δικλείδες οι οποίες δεν εμφανίζονται. Τις οποίες συνέχισε ο κύριος Τσίπρας. Οι οποίες δυστυχώς δεν εφαρμόζονταν από την εταιρεία. Πού θέλω να καταλήξω? Εμείς δεν ανατρέπουμε μια επιλογή που είναι επιλογή να γίνονται επενδύσεις κοινωνικά και περιβαλλοντικά ωφέλιμες. Ναι. Βεβαίως θέλουμε να αλλάξουν ή να διευκρινιστούν πλευρές αυτής της σύμβασης. Ναι. Βεβαίως. Δεν το κάνουμε μόνο μέρος. Θεωρείτε ότι είναι εκβιαστική η κίνηση της Ελντοράντο τώρα? Κοιτάξτε, όταν είναι μερικές μέρες πριν γίνει η συζήτηση στην διαιτησία, τι είναι, πέστε μου, τελεσίγραφο είναι. Να πάρουμε μια γνώμη όμως από τον κύριο Βορύδη. Και τελειώνω αμέσως, συγγνώμη. Υπάρχει διαιτησία. Να συμφωνήσει και να πάει η κυβέρνηση, το κράτος και η εταιρεία να πάνε στη διαιτησία. Να λύσει τις διαφορές. Δεν μπορεί να προκύψει συμφωνία στη διαιτησία για κάποιο λόγο. Υπάρχουν τα δικαστήρια.
Λοιπόν. Δεν υπάρχουν μονομερείς ενέργειες στο θέμα αυτό. Και για το θέμα των αδειών της Ολυμπιάδας, που είναι το μεγάλο μέρος των εργαζομένων, το πολύ εκεί μεγάλο, είναι το θέμα. Εκεί είναι, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Και οι τελευταίες άδειες θα βγουν τις επόμενες μέρες. Εγώ αυτό που κατάλαβα από το ρεπορτάζ, το πρόβλημα είναι κυρίως στις σκουριές και όχι τόσο στην Ολυμπιάδα. Στις σκουριές υπάρχει ένα θέμα, το ξέρετε. Ναι, ναι. Το χρυσοθύρον. Ναι. Υπάρχει το θέμα ότι τα σύμμικτα βγαίνουν έξω για να βγει το χρυσάφι και να φορολογηθεί η απόδοση από το χρυσό. Και όχι στη χώρα μας για να υπάρξει φορολογία υπέρ του ελληνικού δημοσίου. Παρ' όλα αυτά, θέλω να πάμε λίγο και στον κύριο Βορύδη.